νοσταλγούσαν εκείνη την τροπαλοσύνη της Ανατολής, τις μυρωδιές της, την ευγένεια, τη γλυκιά υποταγή των γυναικών. Ή η Μαρτοναγία Μαύρα μου, τώρα που την είχε βρει αυτή την Αγία που δεν την ήξερε κανένας άλλος πέρα από εκείνην, ούτε που ξέρω. Κάθε λαμπιόνι και ένα ξενύχτη, μια τουρνέ, μια προσπάθεια, ένα όνειρο που έγινε αλήθεια. Θα σπάσω που